Σφακιά, το πιο άγριο και παρθένο τοπίο σε όλη την Κρήτη. Ένας τόπος δύσβατος, γεμάτος φαράγγια, χαράδρες και βουνοκορφές, αλλά και κρυμμένες πεντακάθαρες παραλίες. Ολόκληρη σχεδόν η περιοχή των Σφακίων, νοτιοανατολικά του νομού Χανίων, καταλαμβάνεται από τα Λευκά Όρη, ή όπως λένε οι ντόπιοι, τις Σφακιανές Μαδάρες, με τις 57 και πλέον κορυφές τους να ξεπερνούν τα 2.000 μέτρα. Αρκετές από αυτές μένουν γυμνές και καλυμμένες από χιόνι από το φθινόπωρο μέχρι την άνοιξη. Το υψηλότερο σημείο τους είναι οι Πάχνες, στα 2.452 μέτρα. Στο βουνό Κίκυλος λέγεται ότι επέλεξε να στήσει το θρόνο του ο Κρηταγενής Δίας, προτού τον μεταφέρει αργότερα στην κορυφή του Ολύμπου. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι Σφακιά θα πει χώρα των φαραγγιών, γιατί τα φαράγγια με τη σπάνια και μοναδικής ομορφιάς χλωρίδα τους αποτελούν εξέχον χαρακτηριστικό της περιοχής. Στο νομό Χανίων υπάρχουν περίπου 60 φαράγγια. Τα περισσότερα και πιο επιβλητικά από αυτά βρίσκονται στα Σφακιά. Ξεκινώντας από τα δυτικά, συναντάμε το φαράγγι της Τρυπητής και κατόπιν το φαράγγι του Κλάδου. Ένας είναι ο φάραγγας, λένε όμως οι Σφακιανοί, και εννοούν το φαράγγι της Σαμαριάς. Μήκους 16 χιλιόμετρων, το μεγαλύτερο φαράγγι της Ευρώπης κατεβαίνει μέσα από πυκνά δάση, άφθονα νερά και φοβερούς γκρεμούς. Το πλάτος του ποικίλει από 3,5 έως 150 μέτρα, ενώ τα τυχώματά του έχουν ύψος μέχρι 500 μέτρα. Εθνικός δρυμός από το 1962, το φαράγγι της Σαμαριάς δέχεται επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Από τις αρχές Μαΐου και μέχρι το τέλος του Οκτωβρίου, 300.000 τουρίστες διασχίζουν το φαράγγι κάθε χρόνο. Ξεκινώντας από το Ξυλόσκαλο στο οροπέδιο του Ομαλού, φτάνει κανείς μετά από 6 ώρες πεζοπορίας ανάμεσα σε κάθετα τυχώματα, σπάνια φυτά και συνοδευόμενος από τον ποταμό του Φαραγγιού, στο παραθαλάσσιο χωριό της Αγίας Ρουμέλης. Ένα από τα εντυπωσιακότερα τμήματα της διαδρομής είναι οι πόρτες. Αν είστε τυχεροί, θα αντικρίσετε στη βόλτα σας το περίφημο κρητικό αγρίμι, γνωστό και ως κρικρί, και τους σπάνιους πια γηπαετούς και άλλα είδη άγριων πουλιών που φωλιάζουν στις απότομες βουνοπλαγιές. Στα μισά της διαδρομής βρίσκεται το χωριό Σαμαριά, με τη βυζαντινή εκκλησία Οσία Μαρία από τον 14ο αιώνα.
μικρότερο, αλλά εξίσου όμορφο φαράγγι βρίσκεται στην Αράδενα, όπου υπάρχει και η μοναδική στην Κρήτη μεταλλική γέφυρα, κάτω από την οποία εκτείνεται το φαράγγι βάθος 150 μέτρων. Τόπος συγκέντρωσης φανατικών του bungee jumping, αποτελεί το ιδανικό σημείο για τα τολμηρά άλματά τους. Για τους πιο ήπιους περιπατητές υπάρχει μια ποικιλία από πανέμορφα μικρά φαράγγια που απαιτούν 2 με 4 ώρες πεζοπορία, όπως το κατάφυτο σφακιανό φαράγγι, τη Σύμβρου, του Ασφένδου και του Καλλικράτη. Ιδανικά ορμητήρια για τις ορειβατικές εξορμήσεις σας αποτελούν τα καταφύγια Καλέργη, Κατσιβέλη και Ταύρη, τα οποία προσφέρουν άνετη διανυκτέρευση. Στις εκδρομές σας θα ανακαλύψετε ότι το χαραγμένο από βουνά και φαράγγια τοπίο κρύβει πολλά σπήλαια και βάραθρα, τα περισσότερα από τα οποία παραμένουν ακόμα ανεξερεύνητα. Κατά την περίοδο της Ενετοκρατίας, που διήρκεσε από τον 13ο μέχρι τον 17ο αιώνα, αλλά και της Τουρκοκρατίας, πολλά από αυτά χρησιμοποιήθηκαν ως κρυσφύγετα. Απομονωμένα στη δύσβατη περιοχή των Λευκών Ωραίων, τα χωριά των Σφακίων κατάφεραν να κρατήσουν ένα καθεστώς ημιαυτονομίας. Γνώρισαν μεν λαιλασίες και σφαγές, αλλά δεν σκλαβώθηκαν ποτέ. Σε αντίθεση με την αγριάδα των βουνών τους, η νότια ακτή των Σφακίων βρέχεται από το Λιβικό πέλαγος και προσφέρει παραλίες απαράμιλης ομορφιάς. Αμμουδιές στην άκρη των φαραγγιών και βοτσαλωτές ακτές με φόντο τα αγέροχα όρη. Στα δυτικά του νομού Σφακίων βρίσκεται η Αγία Ρουμέλη, το μικρό γραφικό χωριό που αντικρίζουν οι οδηπόροι καθώς βγαίνουν από το φαράγγι της Σαμαριάς και απολαμβάνουν την πιο δροσιστική βουτιά μετά από την πολύωρη πεζοπορία. Η σημερινή Αγία Ρουμέλη είναι χτισμένη πάνω στα ερείπια της αρχαίας δωρικής πόλης Τάρα. Αν και δεν συνδέεται με το οδικό δίκτυο, μπορείτε να την επισκεφτείτε με τα καράβια που εκτελούν συχνά δρομολόγια από τη Σούγια, την Παλιόχώρα και τη χώρα Σφακίων. Ανατολικά της Αγίας Ρουμέλης θα συναντήσετε την πανέμορφη παραλία του Αγίου Παύλου με τα πεντακάθαρα νερά, την ακτή από άμμο και ψηλό χαλικάκι και το αφιερωμένο στον Άγιο Παύλο πετρόχτιστο εκκλησάκι του 10ου αιώνα. Άλλο ένα γραφικό παραθαλάσσιο χωριό είναι το Λουτρό. Μικρό, απάνεμο λιμάνι που τα κατάλευκα σπίτια του με τα μπλε παραθυρόφυλλα και τις μικρές ταβέρνες θα σας θυμίσουν κυκλαδίτικο νησί. Κατά την ελληνιστική περίοδο το Λουτρό, ή αλλιώς αρχαία Ανόπολη, έκοβε το δικό του νόμισμα. Μέρος της αρχαίας Ανόπολης ήταν το αρχαίο λιμάνι Φίνιξ, το μοναδικό φυσικό λιμάνι της νότιας ακτής, το οποίο πριν την άφιξη των Ενετών αποτελούσε φωλιά σαρακινών πειρατών και δουλεμπορικό κέντρο. Γύρω από το Λουτρό υπάρχουν φυσικές παραλίες με καταγάλανα νερά. Η φημισμένη παραλία του Φίνικα, η υπέροχη παραλία του Λύκου, τα Μάρμαρα στην έξοδο του φαραγγιού της Αράδενας και τα γλυκά νερά, η αγαπημένη παραλία των γυμνιστών. Η πρωτεύουσα της επαρχίας Σφακίων, η χώρα Σφακίων, βρίσκεται σε απόσταση 75 χιλιόμετρων από την πόλη των Χανίων και το γραφικό κλειστό λιμανάκι της αποτελεί το ιδανικό ορμητήριο για να ανακαλύψετε τα μαγευτικά Σφακιά.
Καραβάκια φεύγουν από εδώ καθημερινά για το Λουτρό και την Αγία Ρουμέλη, αλλά και το νοτιότερο άκρο της Ευρώπης, το νησί της μυθικής Καλυψός, την Ακριτική Γάβδο. Έναν τόπο μοναδικής ομορφιάς, όπου κυριαρχούν η άμμος και η κέδρη. Ανατολικά της χώρας Φακίων βρίσκεται το Φραγκοκάστελο, με το ομώνυμο ενετικό φρούριο. Μπροστά στο φρούριο απλώνεται η θαυμάσια παραλία του χωριού, μια από τις πιο ιδηλιακές και ρομαντικές του νησιού, ενώ όλη η ακτή ανατολικά του είναι γεμάτη υπέροχες παραλίες, όπως αυτήν στην ορθή άμμο με τους εντυπωσιακούς αμόλοφους και την υπέροχη θέα στο Λιβικό πέλαγος. Το Φραγκοκάστελο χτίστηκε από τους Ενετούς κατά το 1374 ως προστασία από τους πειρατές και συντηρεί μέχρι σήμερα το θρύλο των δροσουλητών. Το 1821, στη μικρή μονή της Παναγίας της Τιμιανής, κηρύχθηκε επίσημα η Επανάσταση για το νησί. Και το 1828 έγινε η τρομερή μάχη του Φραγκοκάστελου ανάμεσα στον τουρκικό και τον ελληνικό στρατό, με αρχηγό τον Υπηρώτη Χατζημιχάλη Νταλιάνη. Κατά τα τέλη Μαΐου, δηλαδή κατά τις μέρες που έγινε η μάχη, λέγεται ότι στο Φραγκοκάστελο μπορεί να δει κανείς τους δροσουλίτες, τις μαύρες σκιές των στρατιωτών του Νταλιάνη. Το φαινόμενο παραμένει μέχρι σήμερα επιστημονικά ανεξήγητο. Αν βρεθείτε όμως στο Φραγκοκάστελο τον Αύγουστο, τις μέρες της Πανσελίνου, μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε κάποια από τις συναυλίες που διοργανώνονται μέσα στο φρούριο. Αν βρεθείτε στα Σφακιά και συγκεκριμένα στο Φραγκοκάστελο κατά τα μέσα του Σεπτέμβρη, θα έχετε την ευκαιρία να περάσετε από το πανηγύρι της εκκλησίας του Αγίου Νικήτα, με τις όμορφες τοιχογραφίες και τα καλοδιατηρημένα ψηφιδωτά δάπεδα. Χάρη στο δύσβατο έδαφος και την γενναιότητα των κατοίκων τους, τα Σφακιά παρέμειναν αδούλωτα για πολύ καιρό. Έτσι, οι Σφακιανοί είχαν τη δυνατότητα στη διάρκεια της τουρκοκρατίας να ασχοληθούν με το εμπόριο, την κτηνοτροφία, την ναυτιλία, αλλά και την πειρατεία. Απομονωμένοι στα βουνά, κατάφεραν να διατηρήσουν ανέπαφα τα ήθη και τα έθιμά τους, αλλά και τα έντονα σφακιανά χαρακτηριστικά τους. Ψηλοί, γεροδεμένοι και ξανθοί, με ανοιχτόχρωμα μάτια. Πιστοί στα ήθη και τα έθιμά τους, πολλοί Σφακιανοί ντύνονται και σήμερα με τις παραδοσιακές φορεσιές τους, τις μπότες, τη βράκα και το κεφαλομάντιλο. Στα Σφακιά άνθησαν κριτικοί χοροί και τραγούδια, ριζίτικα και μαντινάδες. Πρόκειται για έναν τόπο πλούσιο σε παράδοση και ιστορία. Στα ορεινά χωριά των Σφακίων διατηρούνται πολλά στοιχεία της παραδοσιακής αρχιτεκτονικής. Μονόροφα ή διόροφα σπίτια με μικρές πόρτες και παράθυρα και κλειστές αυλές με πηγάδια ή φούρνους. Ιδιαίτερο αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον έχουν και τα λεγόμενα μητάτα, πέτρινα χτίσματα με θολωτή οροφή, τα οποία χρησίμευαν για τη διαμονή των βοσκών, αλλά και την τυροκομεία και την παραγωγή άλλων γαλακτοκομικών προϊόντων. Στο χωριό Ασκήφου, ένα παραδοσιακό και γραφικό μέρος, θα έχετε την ευκαιρία να επισκεφθείτε το ιδιωτικό πολεμικό μουσείο του Γεώργιου Χατζηδάκη.
και να θαυμάσετε τη συλλογή του που αποτελείται από ευρήματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που συνέλεξε ο ίδιος τα τελευταία 50 χρόνια. Το χωριό βρίσκεται στο οροπέδιο Ασκήφου, που περιτριγυρισμένο από τις ψηλές κορφές των Λευκών Ωραίων προσφέρεται για πανέμορφους περιπάτους στη φύση. Στο εγκαταλελειμμένο χωριό Αράδενα σώζεται η εκκλησία του Αρχάγγελου Μιχαήλ του 14ου αιώνα με έναν ιδιαίτερο τρούλο και πολύ όμορφες τοιχογραφίες. Στη γύρω περιοχή εκτείνεται το πυκνό πευκόδασος του Αγιάννη, ένα από τα πιο εντυπωσιακά του νησιού. Νοτιοανατολικά της Αράδενας βρίσκεται η Ανόπολη, γνωστή ως πατρίδα του επαναστάτη Ιωάννη Δασκαλογιάννη, ο οποίος ηγείτο της πρώτης συγκροτημένης εξέγερσης κατά των Τούρκων το 1770. Η Ανόπολη είναι ένας ορεινός κτηνοτροφικός οικισμός. Η περιοχή γύρω από το χωριό έχει ιδιαίτερη φυσική ομορφιά και θα μείνετε άναυδοι από την πανοραμική θέα των νότιων ακτών της Κρήτης από το εκκλησάκι της Αγίας Εκατερίνης. Μεγάλος τοπικός ευεργέτης, ο οποίος προσέφερε οικονομική υποστήριξη, ήταν και ο Γεώργιος Ξενοδάκης, ο οποίος διέθεσε σημαντικά ποσά με τα οποία κτίστηκαν σχολεία σε πολλά χωριά των Σφακίων. Ο Γεώργιος Ξενοδάκης υπήρξε το 1881 ο πρώτος εκπρόσωπος των Κρητικών στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μία από τις πιο γνωστές τοπικές γεύσεις είναι η περίφημη σφακιανή πίτα με μέλι, φτιαγμένη με τοπική μυζήθρα. Ξεχωριστή θέση στη σφακιανή κουζίνα έχουν και τα σύγκλινα, το σταμναγκάθι και τα τοπικά παξιμαδάκια, καθώς και όλα τα γαλακτοκομικά προϊόντα και τα άριστης ποιότητας τοπικά κρέατα με κυριότερο το αρνί. Το πιο ξεχωριστό έθιμο όμως των Σφακίων, το οποίο είναι και δείγμα αλληλεγγύης των Σφακιανών, αποτελεί η κουρά των προβάτων. Η κουρά είναι ένα έθιμο κατά το οποίο όλοι οι κάτοικοι ενός χωριού βοηθούν στο κούρεμα του κοπαδιού. Ο ιδιοκτήτης του κοπαδιού, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης, οργανώνει μετά το κούρεμα μεγάλο γλέντι και φαγοπότη. Στο χωριό Καλλικράτη διοργανώνονται εδώ και λίγα χρόνια τα Καλλικράτια, μια σειρά καλοκαιρινών εκδηλώσεων που έχουν ως επίκεντρο τη γιορτή της σφακιανής πίτας. Στο πλαίσιο των εκδηλώσεων γίνονται και αθλητικοί αγώνες. Άλλη μία ξεχωριστή γιορτή αποτελεί η γιορτή Γραβιέρα στην Ανόπολη, ένα πανηγύρι που θα σας μοιήσει στο κρητικό γλέντι. Σκοπός της γιορτής είναι η προβολή και προώθηση της παραδοσιακής γραβιέρας και άλλων τοπικών προϊόντων. Τα Σφακιά είναι ένας τόπος ξεχωριστός, άγριος και γοητευτικός, που έχει διατηρήσει το παραδοσιακό χρώμα και τη μοναδικότητά του. Οι επιβλητικές σφακιανές μαδάρες ορίζουν το μεγαλείο της φύσης, ενώ οι Σφακιανοί την περηφάνεια και τη λεβεδιά.